Quindi il vostro gruppo sembra rispondere ad un'esigenza precisa, cioè quella di superare un momento di chiusura su se stessi dei gruppi militanti e un po' del movimento greco in generale. Anche se avete parzialmente già risposto, volevamo capire meglio in che maniera riuscite a realizzare questo obiettivo, ma soprattutto perché questa scelta proprio in questo momento storico? Ότι έχουμε καταφέρει και υπάρχει αυτή η ανάγκη να ξεφύγει, ας πούμε, και τα κινήματα στην Ελλάδα και το ανταγωνιστικό κίνημα από την εσωστρέφεια. Πώς καταφέραμε να το ξεπεράσουμε αυτό και γιατί αυτή τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Καταρχήν, για να μην υπάρχει κάποια παρεξήγηση, υπάρχουν και άλλες ομάδες οι οποίοι κάνουν αρκετές και αξιόλογες κινήσεις. Prima di tutto dobbiamo dire che ci sono molte altre organizzazioni in Grecia che fanno azioni molto importanti. Che sono molto, diciamo, serie, così. Σε καμία των περιπτώσεων δεν θα πούμε ότι εμείς είμαστε μια ομάδα η οποία είναι καλύτερη από τις άλλες ή κάνουν τα περισσότερα πράγματα ή οτιδήποτε Non τέτοιο. diria, non diriamo, diriamo, Diremo. non diremo che siamo l'organizzazione più buona degli altri, che facciamo più cose tra le organizzazioni che ci stanno. Απλά προσπαθούμε να κάνουμε όσο είναι δυνατόν περισσότερα πράγματα και ελπίζουμε και οι δράσεις που κάνουν να είναι παραδειγματικοί και για άλλους και ενδεχομένως να πάρουν τα καλά στοιχεία της και να κάνουν και αυτοί κάποια παρόμοια Cerchiamo di πράγματα. fare le cose più possibili, le cose in maniera più, non sviluppata. Possiamo di fare più cose possibile e speriamo pure che le altre organizzazioni possano prendere le cose buone che possono vedere da noi e fare lo stesso. Per Παρ' όλα αυτά το πρόβλημα υπήρχε και υπήρχε για πολλά χρόνια. questo problema esisteva per molti anni. Οι αναρχικοί ήμασταν εσωστρεφείς. Οι ανάρχοι sono chiusi a se stessi. Ενώ υπήρχαν κινήσεις εξωστρέφειας και παραδείγματα άλλα, η γενική εικόνα ήταν αυτή. E la generale icona, immagine è questa, anche se facevamo delle cose, il movimento anarchico in Grecia, cose per non essere chiusi a se stessi, la generale immagine è questa. Και αυτό προσπαθήσαμε από την αρχή να δείξουμε μια εξωστρέφεια μπροστά έξω E και μπροστά μέσα. quello che abbiamo cercato dall'inizio di fare, di dimostrare che questo deve essere smesso, dobbiamo smettere di essere chiusi e di aprire. Δύο βασικά στοιχεία στην πολιτική μας αφήγηση. Due cose importanti sulla nostra politica, diciamo, teologia. Το ένα είναι να ασχοληθείς με την επικαιρότητα, να ασχοληθείς με το γεγονός που έχει δημιουργηθεί Primo è di essere, άμεσα, σε άμεσο χρόνο. di riguardare la cronaca e di reagire in tempo preciso e veloce. Τι σημαίνει αυτό, ότι αν δημιουργηθεί ένα κοινωνικό γεγονός, πολιτικό γεγονός, δεν θα κάτσεις να κάνεις ατελείωτες κουβέντες και να ουσιαστικά παρεύσεις αυτό το γεγονός πολύ μετά, Se c'è un fatto αλλά άμεσα. sociologico, società o politico, non faremo grandi discussioni per agire dopo molto tempo, ma vogliamo scusate, agire immediatamente. Δηλαδή, αν γίνει ένα κεντρικό πολιτικό γεγονός ή όχι κεντρικό πολιτικό γεγονός, οποιοδήποτε γεγονός το οποίο μας αφορά σαν αγωνιστές. Se succede qualcosa che ci riguarda come movimento Θα antagonista, πρέπει να απαντήσουμε με οποιαδήποτε κίνηση άμεσα. Ο χρόνος παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Dobbiamo rispondere immediatamente, il tempo è molto importante. Δεν μπορεί να Importante della risposta. γίνει ένα εργατικό ατύχημα, μια εργατική δολοφονία αρχές Γενάρη. Non può, per esempio, succedere un operaio essere morto nel lavoro il gennaio. Εμείς να το συζητάμε ατελείωτες ημέρες Noi di discutere questo per molto tempo και να κάνουμε κάτι τέλη Φλεβάρι γι' e αυτό. fare qualcosa, per esempio, alla fine di febbraio. Όταν θα έχουν δημιουργηθεί μια σειρά άλλα γεγονότα τα οποία θα υπερκαλύψουν αυτό. Perché nello stesso tempo di sicuro saranno successe altre cose che possono nascondere, diciamo, questo che è successo allora, in quel Οπότε το momento. πρώτο είναι ο χρόνος και η επικαιρότητα που είναι πολύ βασικό στην πολιτική, στον αγώνα. Questo, diciamo, di nuovo, primo è la cronaca, il tempo che è molto importante. Και το δεύτερο είναι η δημιουργία του γεγονότος από εμάς. Il secondo è la creazione la creazione da noi του γεγονότος, δηλαδή Να δημιουργήσουμε εμείς το θέμα. di creare da soli il tema, il problema, un tema, di creare, di essere creato da noi. Παραδείγματος χάρη, κάτι το οποίο δεν έχει γίνει γνωστό, δεν απασχολεί, δεν είναι αυτό που λέμε στην Per επικαιρότητα. esempio, qualcosa che non è così noto, non è sulla cronaca. Αλλά εμείς με την κίνησή μας θα το βγάλουμε προς τα έξω και εμείς θα το κάνουμε ως κεντρικό γεγονός. Però noi con la nostra azione lo faremo di essere nella cronaca. Διότι δεν γίνεται να ακολουθείς τα γεγονότα, να γίνεις ουρά των Perché γεγονότων. non puoi seguire soltanto i
le cose che succedono. Alla να τα βάζει και εσύ στη δημόσια σφαίρα. Ma devi creare tu e ti mostrare tu sulla società diverse cose. Αυτή η νοοτροπία με αυτά τα δύο σκέλη σου επιτρέπουν να μην είσαι εσωστρεφής. E questo ti permette di non essere chiuso a se stesso. Και επίσης πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι κάθεσαι και λες ότι αν εγώ είμαι στην Ελλάδα του 2019. Εμείς είμαστε στην Ελλάδα του 2019. Pure se noi diciamo che siamo nella Grecia del 2019. Θα κάτσουμε να αναλύσουμε τα προβλήματα της κοινωνίας, τα επίδικα της κοινωνίας της Ελλάδας του 2019. Stiamo là per guardare e analizzare i problemi della società della Grecia del 2019. Στην Ελλάδα, παραδείγματος χάρη, ένα μεγάλο θέμα είναι η ανεργία. Per esempio, un grande problema in Grecia è la disoccupazione. Είναι οι πληστηριασμοί σπιτιών. O che le banche vengono prese le case dalla gente. Είναι η αδυναμία πληρωμής ΔΕΗ, ΕΙΔΑΠ και η φτωχοποίηση της κοινωνίας. La possibilità della grande parte della gente di non pagare la luce, l'acqua. Η παιδεία. L'educazione. Ο χρηματισμός γιατρών, το είπα για την υγεία. Ναι, la salute, per esempio, i soldi che prendono i dottori per aiutare. Τέλος πάντων, είναι κάποια βασικά θέματα που είναι κοινώς αποδεκτό ότι είναι αυτά που απασχολούν την κοινωνία και είναι τα προβλήματά της. Cose determinate che sono, che tutti sono d'accordo, che sono cose che riguardano tutta la società che sono sulla cronaca. Οπότε, πολλές δράσεις του Ρουβίκονα ουσιαστικά στρέφονται και δημιουργούνται με βάση αυτά τα προβλήματα που έχουμε και εμείς γιατί είμαστε μέρος της κοινωνίας και όλοι οι υπόλοιποι κοινωνία. Perciò molte azioni della nostra organizzazione guardano questi problemi che sono problemi della società, però che sono nello stesso momento problemi dei noi stessi. Οπότε ο κόσμος βλέπει ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι. E la gente così vede che ci sono delle persone. Οι οποίοι κάνουν δράσεις άμεσα για πράγματα που προκύπτουν. Che fanno delle azioni immediatamente per problemi che si. Ότι ασχολούνται με προβλήματα που έχουν και αυτοί οι ίδιοι. Και guardano dei problemi che hanno se stessi. Και ουσιαστικά αποκτάς μια ψυχική σύνδεση, όχι πολιτική, ψυχική σύνδεση που είναι το πρώτο στάδιο επαφής με την κοινωνία. Αλλά fine puoi riuscire così di avere un collegamento di anima. Di anima con la gente, non politico. Που είναι, δημιουργήσει ένα ψυχία, μια ψυχική σύνδεση, ναι. Ναι. Που, με τα προβλήματα που έχει αυτός ο ίδιος. Εμπάτικο. Sì, con problemi che c'è là pure la società. Λέει, πολλοί άνθρωποι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα χάνουν τα σπίτια τους, τα παίρνουν τράπεζες. Per esempio, molte persone in Grecia perdono le case perché le sequestrano le banche. Βλέπουν μια ομάδα η οποία πηγαίνει σε αυτούς που κάνουν πληστηριασμούς και τους επιτίθεται. Vede una organizzazione che va a quelli, per esempio, notai, banche che fanno. Questo fatto e li attacca. Από ένστικτο αυτό ο άλλος το βλέπει επειδή είναι και πρόβλημά του και το καταλαβαίνει. Ενστίκτο, εζήστε. Ενστίκτο. L'instinto. Dall'instinto la gente può capire che l'altro che reagisce capisce il problema e lo. Cerca di risolvere. Οπότε δεν χρειάζεται εμείς να πείσουμε την κοινωνία για το αν πρέπει να λειτουργήσει βία. Η ίδια η κοινωνία ή εμείς. Perciò non c'è il bisogno di spiegare alla società se deve reagire in modo violento o no. Βλέπει όμως πρώτα μια βίαιη επίθεση σε αυτούς που κόβουν το ρεύμα του. Però la società vede un'azione violenta contro di loro che bloccano la luce o l'acqua. Που του κόβουν το νερό του. Ναι, papà. Που του παίρνουν το σπίτι του, la casa, που τον βάζουν σε μαύρους καταλόγους οι τράπεζες επειδή είναι χρεωμένοι. Και με το νόσο σύστημα διεκρίνουν τα προβλήματα. Επιθέσεις σε αυτούς που του παίρνουν φακελάκια για να τον γιατρέψουν. Azioni contro dei dottori che prendono soldi per curare, per esempio. Όλα αυτά τα πράγματα αρχίζει τα αντιλαμβάνεται όσο απολύτικος κι αν είναι. Anche se qualcuno è apolitico può capire però queste cose. Δέχεται αυτή τη βία. Accetta questo tipo di violenza. Απέναντι στους κοινούς μας εχθρούς. In confronto dei comuni nemici. Οπότε έχει διαμορφωθεί το έδαφος εκείνο. Così si è fatto questa struttura, questo territorio. Για να μπορέσεις να επικοινωνήσεις σε πιο πολιτικά ζητήματα, γενικώς για την επαναστατική βία, γενικώς για την αλλαγή της κοινωνίας. Per riuscire a comunicare con questa gente su diversi problemi, per esempio una violenza rivoluzionaria, eccetera. Μέσα από τις δράσεις και τις πράξεις που έχουμε κάνει, έχουμε δημιουργήσει αυτή την κατάσταση. Con questa azione che abbiamo fatto, abbiamo creato questa situazione. Για να μπορέσουμε να δώσουμε μετά από όλα αυτά ένα κείμενο με ένα αρχικό περιεχόμενο στους πολίτες. Per riuscire a dare alla gente
un manifesto con la ideología anárquica. Και να μπορέσει να το δεχτεί, να το διαβάσει και να προβληματιστεί. Così la società, la gente che lo prende può leggerlo, capirlo e accettarlo alla fine. Βέβαια, όλη αυτή η διαδικασία κράτησε χρόνια με εμάς, για να το καταφέρουμε. Per riuscirlo è passato un sacco di tempo. Εκατοντάδες συλλήψεις. Sono centinaia di arresti. Εκατοντάδες μήνες ποινών. Centinaia mesi di condanna. Εκατοντάδες δράσεις. Centinaia di azioni. Για να αποκτήσουμε αυτή την επαφή με την κοινωνία. Per riuscire a avere questa. Per riuscire a avere questo collegamento con la società. Οι οποίοι βέβαια καταλαβαίνουν ότι υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που ρισκάρουν, και όχι για τα θέματα του δικού του πολιτικού χώρου μόνο, ή για τους εαυτούς τους. Così la società può capire che ci sono delle persone che reagiscono per problemi non che riguardano se stessi, cioè il movimento anarchico, αλλά για όλους μας, σαν κοινωνία. Problemi che riguardano tutti.